Σήμερα είναι μια πολύ όμορφη μέρα για μένα. Εύχομαι το ίδιο και για σένα. Ο δικός μου λόγος είναι ότι βγαίνω νέα επίσημα με το fitness blog μου, το My T Place, το οποίο είναι το αρχικό του training της προπόνησης. Κάτι που σχεδιάζω εδώ και αρκετό καιρό, με χαρά πολύ, αγάπη για αυτό που κάνω και ενθουσιασμό. Αλλά για να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Είμαι η Δέσποινα και ασχολούμαι με το fitness και τη yoga. Στόχος μου μέσα από αυτό είναι να μοιραστώ μαζί σου τις γνώσεις μου, τις σκέψεις μου, τις ιδέες μου, να σε βοηθήσω να σε κινητοποιήσω, να σε εμπνεύσω όσο μπορώ, να θέσεις νέους στόχους, εφικτούς στόχους. Μιας και ο Σεπτέμβριος είναι ο μήνας που σηματοδοτεί τα νέα ξεκινήματα, είναι η ιδανική περίοδος για ένα νέο ξεκίνημα. Αντίστοιχα και εσύ μπορείς να μου στείλεις τις δικές σου σκέψεις, τις δικές σου ιδέες, να μου πεις τι σε ενδιαφέρει γύρω από το fitness και οτιδήποτε σε απασχολεί στο κομμάτι των προπονήσεων. Στο blog μου, στη σελίδα μου στο Facebook και στο Snapchat θα παρουσιάζω προπονήσεις με συγκεκριμένους προπονητικούς στόχους, snacks που μπορείς να φτιάξεις εσύ εύκολα, γρήγορα, μόνος σου, που μπορεί να έχουν περισσότερη ενέργεια, περισσότερο πρωτεΐνη για πριν ή μετά την προπόνηση. Διατροφικά tips, motivation, αγαπημένα outfits. Ελπίζω να είναι κάτι που θα αγαπήσεις. Θα τα λέμε από εδώ κάθε εβδομάδα και μέχρι την επόμενη φορά σου εύχομαι να έχεις μια υπέροχη fitness εβδομάδα. Φιλιά!